Καλησπέρα παλιόπαιδα! Ποιος τους μωρέ αυτούς τώρα που θα πούνε, είμαι γραφικός εγώ. Φίλοι μου, περνάμε τώρα σε ένα καλλιτέχνη γεμάτο αντιθέσεις, που με την πορεία του κατάφερε να διχάσει την κοινή γνώμη, τον κόσμο της μουσικής μέχρι και τις ίδιες τις δισκογραφικές εταιρείες. Ο λόγος, όπως καταλάβατε, για τον άρχοντα Νότι Σφακιανάκη. Είμαι αυτό που είμαι, αυτό που ακούς και βλέπεις. Φίλοι μου, εδώ να πω ότι λόγω ενός τεχνικού προβλήματος κάνουμε το βίντεο από την αρχή. Έχουμε ανταγωνιστές και πάμε να ξεκινήσουμε. Οι ιστορίες για αυτόν είναι αμέτρητες, ειδικά αν γυρίσουμε το χρόνο πίσω στο ξεκίνημά του. Τότε ένα σχεδόν ντροπαλό παιδί συστηνότο στο κοινό, έχοντας εκείνο το ιδιαίτερο τριγωνικό κούραμα και φορώντας το κλασικό πλέον πουκάνισο με τα σχέδια λαχούρι. Φυσικά δεν μπορούμε να κρίνουμε κανέναν για το στυλ εκείνων των χρόνων, αφού όλοι μας ακολουθούσαμε τις τάσεις της εποχής και οι εμφανίσεις μας σίγουρα δεν ήταν και οι πιο πετυχημένες. Όλοι θα θυμάστε τι τσίρκο γινόταν εκείνη την δεκαετία με τα αντισήματα του κόσμου. Σε μερικά χρόνια θα βλέπουμε το τώρα και θα γελάμε πάλι. Ωστόσο, παρακολουθώντας σήμερα τα πλάνα από εκείνη την πρώτη τηλεοπτική παρουσία του Νότι, ομολογούμε ότι ένα χαμόγελο σου βγαίνει αυθόρμητα. Παρά το χαμηλόν τόνο ξεκίνημά του, ο Νότης Σφακιανάκης εκτοξεύτηκε με μια απίστευτη ταχύτητα στην κορυφή, γινόμενος ένας από τους κορυφαίους στάρ της γενιάς του. Με καταγωγή από το Ηράκλειο της Κρήτης, όπου γεννήθηκε στις 2 Νοεμβρίου του 1959, Σκορπιός για όποιον δεν γνωρίζει, ο Νότης βρίσκεται σήμερα στο 67ο έτος της ηλικίας του. Το ντεμπούτο του στη δισκογραφία έγινε το 1991 και από τις πρώτες κιόλας νότες που τραγούδισε στην τηλεόραση έγινε ξεκάθαρο σε όλους ότι μια τεράστια και βραδική φωνή είχε μόλις γεννηθεί. Ο Σφακιανάκης συνεχίζει να αποτελεί ένα μύθο για το ελληνικό τραγούδι, παρόλο που τα τελευταία χρόνια έχει επιλέξει να απέχει συνειδητά από τις πίστες και τη δισκογραφία. Τα ερωτηματικά γύρω από αυτή την εξαφνική απομόνωση βεβαίως είναι πολλά. Λέγονται πολλά, συζητιούνται συνεχώς, με τα φώτα να πέφτουν αναπόφευκτα στη δικαστική περιπέτεια και τη σύλληψη του από τις αρχές. Δεν έχει ξεχαστεί, φίλοι μου, αυτό από τον κόσμο. Η καταδίωξη του Νότι για ένα μεγάλο μέρος του κοινού εκείνο το βράδυ δεν ήταν μια απλή σύμπτωση, αλλά μια καλωστημένη παγίδα, μια ενέδρα από καλοθελητές που ήθελαν να βάλουν φρένο στην ασύλληπτη επιτυχία του και στα αστρονομικά κέρδη που έφερνε σε κάθε μαγαζί όπου εμφανιζόταν. Και δεν έφτανε μόνο αυτό, είχε καταδιωχτεί για τις απόψεις του, όπως λέει ο λαός μας. Και άλλωστε η ιστορία έχει δείξει πως από τέτοια περίεργα παιχνίδια έχουν υποφέρει κι άλλοι κορυφαίοι ερμηνευτές στο παρελθόν. Ίσως αυτή η κοινή μοίρα με άλλους μεγάλους του πενταγράμμου να δίνει μια εξήγηση στην πικρία του καλλιτέχνη, ο οποίος έχει γράψει το όνομά του με χρυσά γράμματα στα charts. Βεβαίως, φίλοι μου, θα κάνουμε εκτενέσταρο βίντεο στο YouTube με όλη την υπόθεση της καταδίωξης του. Μείνετε συντονισμένοι, γιατί μόνο στο Big Music 365 θα ακούσετε όλες τις αλήθειες. Και πάμε να δούμε γιατί μιλάμε για τον άρχοντα. Μιλάμε για τον απόλυτο κυρίαρχο των φυσικών πωλήσεων της χρυσής δεκαετίας 1990 με 2000, με περισσότερα από 2 εκατομμύρια αντίτυπα. Ενώ αν βάλουμε στο κάδρο τη συνολική του πορεία, το κόντερ ξεπερνά το αδιανόητο νούμερο των 5 εκατομμυρίων δίσκων. Και βάλτε μέσα και ό,τι ακροάσεις γίνονται από τα social media και βγάλτε εσείς τον αριθμό. Όλα ξεκίνησαν στο Ηράκλειο της Κρήτης. Εκεί μεγάλωσε ως παιδί του κρητικού Κωνσταντίνου Σφακιανάκη και της Μικρασιάδισσας Δέσποινας. Όταν όμως έγινε 7 ετών, οι ισορροπίες ανατράπηκαν μετά το διαζύγιο των γονιών του. Το γεγονός αυτό τον οδήγησε στην κοντά στους παππούδες του από την πλευρά της μητέρας του, ενώ για κάποια διαστήματα
Έζησε και στη Γερμανία, όπου η μητέρα του είχε κατασταθεί μετά τον δεύτερο γάμο της. Η πρώτη του επαγγελματική επαφή με τη μουσική έγινε το 1985 στην Go, όπου στην αρχή ηγούνταν ενός γκρουπ με ξένο ρεπερτόριο. Σύντομα όμως επέστρεψε στην Κρήτη για να κάνει τα πρώτα του βήματα ως λαϊκός τραγουδιστής. Το μεγάλο άρμα είναι το 1988, όταν και κατέβηκε στην Αθήνα. Εκεί, αν και πολλοί δεν το γνωρίζουν, βρέθηκε στο πλευρό ιερών τεράτων, όπως η Πόλη Πάνου και ο Σταμάτης Κόκοντας. Ακριβώς. Η κυρία Πόλη Πάνου είναι κοντά μας αυτό το βράδυ, την καλέσαμε και ήρθε για να σε δει και να σου μιλήσει. Η κυρία Πάνου, παρακαλώ να έρθει κοντά μας. Σε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Καλά, αγάπη μου, άλλη χαρά μου για τον Νότι. Ευχαριστώ πολύ. Για τον Νότι μου. Η Αρχόντισσα. Η κάθομαι. Αρχόντισσα. Μια μεγάλη Αρχόντισσα Πού του ελληνικού κάθομαι, τραγουδιού. μόνο Κάτσε δίπλα το εκεί πέρα, να είστε κοντά μαζί. Εκεί. Δεν έχω πρόβλημα. Κυρία Πόλη Πάνου, τη γνωρίζετε όλοι σας, την αγαπάτε όλοι σας. Είναι μια κυρία του ελληνικού λαϊκού τραγουδιού, μια Αρχόντισσα, όπως είπε και ο Νότης. Έτσι την αποκαλούσα από τότε που την γνώρισα από κοντά και πραγματικά όχι επιφώνημα έτσι για να υπάρχει. Κυριολεκτούσα όταν την έλεγα Αρχόντισσα, γιατί αυτό είναι. Εγώ πώς μπορώ να τον αποκαλώ, ο Άρχοντας. Ο Άρχοντας και η Αρχόντισσα, αγάπη μου. Σε καλά. Καλά. Σε βλέπω μια χαρά. Για πέστε μου, πότε γνωριστήκατε με τον Νότη, πώς γνωριστήκατε και πώς Ναι, με τον Νότι, στηρίξατε. στο πρώτο ξεκίνημα μπορώ να πω, ίσως να έχει βγει πριν, συνεργαστήκαμε μαζί στο Νέο Στόρκο. Εγώ μόλις άκουσα τον Νότι στο Βαγγενάκη, πίστεψα ότι είχα πιάσει το 13 που λένε. Ναι, είπα ότι αυτό θα γίνει. Είχε μια γκάμα φωνής, μια χρειά η φωνή του και πάνω απ' όλα πιστεύω δεν είναι μόνο κανείς να τραγουδάει. Ο Νότης σερβίριζε ωραία. Μόλις τον είδα στην πίστα για πρώτη φορά, για να μην λέμε ονόματα, ήταν και κάποιος επώνυμος γηταγωστής, ένα Στόρκ, που ζήτησα τη γνώμη του. Λέω, τι ωραία φωνή που έχει. Εντάξει, μου λέει, συνηθισμένη φωνή. Του λέω, πειράζει ότι θα γίνει γρήγορα ο Νότης ο Σφαγιανάκης, θα γίνει μεγάλο όνομα. Και αγάπη μου έγινες και σου εύχομαι. Τι να σου πει, πιο ψηλά δεν γίνεται. Γιατί βγήκες με μεγάλο γκάτς, βγήκες με αξία, γιατί είχες φωνή ωραία. Και είσαι και ωραίος καλλιτέχνης, μπορεί να σου κάνω κομπλιμά. Ευχαριστώ. Σε πιστεύω, σε λατρεύω, είσαι πολύ ωραίος. Κοιτάξτε, δεν είναι τίποτα. Είχα συμπαραστάτες. Ναι, δεν είναι τίποτα τυχαίο. Δεν είναι τίποτα τυχαίο. Το πιο σημαντικό απ' όλα και αυτό πραγματικά που έχει καθορίσει την ζωή μου είναι το ότι αυτός ο άνθρωπος με έβγαζε εμένα κάποιες στιγμές στα καλά καθούμενα από το τίποτα επί σκηνής να τραγουδήσω 2, 1, 3 τραγούδια, κάτι που δεν το κάνει ποτέ κανείς. Αλλά ναι, η Νότι μου, γιατί καλλιτέχνηδα... ήσουν και εσύ ωραίος καλλιτέχνης, γι' αυτό μου άρεσες. Γι' αυτό Ναι, αλλά δεν το κάνει. πίστευα αυτό που Δεν το έκανα. κάνει. Πού πιστεύετε ότι οφείλεται αυτή η μεγάλη επιτυχία του Νότη τα τελευταία χρόνια? Στην εργατικότητά του, ψάχνεται, είναι ωραίος καλλιτέχνης, διαθέτει φωνή. Είπαμε, ένας καλλιτέχνης πρέπει να έχει πολλά προσόντα για να σταθεί. Και για να γίνει όχι με επώνυμη, για να είναι πολύ, αλλά είναι για λίγο. Πιστεύω μέσα σε όλους που έχουμε κλασικοποιηθεί, θα είναι και ο Νότης ο Βακενάκης. Μη γελάς, αγάπη μου, το πιστεύω αυτό που λέω. Μακάρι να γίνει. Ποιο τραγούδι από όλα αυτά τα δικά σου θα αφιέρωνες στην κυρία Πόλη Πάνου που ήρθε σήμερα το βράδυ στην παρέα μας? Ποιο θα της πήγαινε, ποιο θα ήθελε να της αφιερώσεις από τα τραγούδια που εσύ έχεις? Το τραγούδι που λέγεται καλλιτέχνης, γιατί αυτή τη στιγμή κάθομαι δίπλα σε μια καλλιτέχνητα. Καλλιτέχνης θα πει. Ενώ συνεργάστηκε επίσης με τον Γιώργο Σαλαμπάση και τον Κώστα Μοναχό. Το καλοκαίρι του 1990 ανηφορίζει για τη Θεσσαλονίκη και το ταλέντο του τραβάει αμέσως τα βλέμματα των ανθρώπων της αγοράς. Είναι η εποχή που η σπουδαία Ελένη Δήμου, μια καλλιτέχνηδα που πάντα στήριζε τα νέα ταλέντα, είχε προβλέψει το μέλλον, δηλώνοντας ότι ο Νότης Φαγιανάκης, ο Μανώλης Λιδάκης και ο Σταμάτης Γονίδης, παρακαλώ, είναι τα 3 κορυφαία λαϊκά λαρίγια που έρχονται. Και φυσικά ο χρόνος τη δικαίωσε απόλυτα. Την ίδια χρονιά, το 1990, έρχεται και η πρώτη του επίσημη καταγραφή στη δισκογραφία, ερμηνεύοντας το κομμάτι «Νοσταλγεί στα περασμένα» στον πρώτο δίσκο του συνθέτη Σάκη Καβατζικιώτη.
Τον Ιούνιο του 1991 ο Νότης Σφακιανάκης συστήνεται πλέον επίσημα με την πρώτη του ολοκληρωμένη δουλειά που είχε τον τίτλο «Πρώτη φορά». Το μόνιμο κομμάτι ξεχωρίζει αμέσως, οδηγώντας έναν δίσκο με 12 συνολικά τραγούδια, στα οποία την υπογραφή τους έβαλαν σπουδαίοι δημιουργοί όπως ο Τάσος Βοιατζής και ο Πάνος Φαλάρας. Το επόμενο έτος, το 1992, ο Νότης κάνει μια στρατηγική αλλαγή στη δημιουργική του στέγη, παίρνοντας μεταγραφή από τη Sony για τη δισκογραφική οικογένεια της EMI. Εκεί κυκλοφορεί το δεύτερο άλμπουμ του, «Είσαι ένα πιστόλι», το οποίο ξεπερνά σε αποδοχή ακόμα και τον ντεμπούτο του. Μέσα από τα 13 κομμάτια του δίσκου, το μόνιμο το «Όπα Όπα», τα δεύτερα χέρια και το ένα με τη νύχτα γίνονται ανάρπαστα. Με τα δύο πρώτα να μετατρέπονται σε απόλυτους ύμνους της νυχτερινής Αθήνας. Με τη φόρα που είχε πάρει ο Άρχοντας το 1993 έρχεται ο δίσκος με το και με το Σίγμα, ένα άλμπουμ 13 κομματιών όπου συνόντα με τις υπόγραφες των Pixlax, αλλά και ενός από τα πιο λιματικά δίδυμα του λαϊκού μας πενταγράμμου, του Χρυσοβέργη και του Σπύρου Γιατρά. Ο Γιατράς και ο Χρυσοβέργης πίστεψαν στον Νότι από την πρώτη στιγμή και του χάρισαν μερικές από τις μεγαλύτερες επιτυχίες της καριέρας του. Πίσω από τα φώτα όμως, το καλλιτεχνικό ρεπορτάζ μιλά για ένα βαρύ κλίμα που δημιουργήθηκε αργότερα, οδηγώντας τις σχέσεις του σε οριστική ρήξη. Ο Νότης Σφακιανάκης έκοψε τις γέφυρες με τον Σπύρο Γιατρά, ο οποίος μάλιστα δεν έκρυψε δημόσια την πικρία του για τη στάση του τραγουδιστή. Καλά θα κάνει να μην μιλάει και να μην λέει πράγματα τα οποία δεν γνωρίζει. Αν καυτηριάζω κάποιες στιγμές της στάσης του, δεν καυτηριάζω τον καλλιτέχνη, αλλά τον άνθρωπο που μιλάει, ενώ πρέπει μόνο να τραγουδάει. Αυτή είναι η άποψή μου. Σας είπα ότι έχει αντίπαλο τον εαυτό του, αλλά σαν καλλιτέχνης είναι ορόσημο. Στη δισκογραφία έχουμε πουλήσει μαζί εκατομμύρια δίσκους. Για πάμε τώρα εδώ, πάμε στην περίπτωση Νότης. Παιδιά, ο τραγουδιστής αυτός έχει όλη την Ελλάδα. Ενθυμούμε όταν αρχίσαμε στο Ρεξ. Μαζί ήμασταν. Ζωγραφίσει μέχρι ο... Πηγαίναμε και τον βλέπαμε, συγγνώμη, σε διακόπτω, σε τηλεόραση από μακριά. Δεν μπορούσαμε. Δεν με τον Γιώργο, τον αρχό του. Το Γιωργάκη μέσα. Λοιπόν, ο Νότης έχει ένα μεγάλο ελάττωμα, μιλάει ενώ έπρεπε μόνο να τραγουδάει. Όπως και η Δημητρίου. Τελείως. Η Άτζελα, εντάξει, ο Νότης το παρακάνει, δηλαδή κάνει διαφωτισμό. Αρχίζει και μιλάει πολιτικά. Αντιπαλότητες μεγάλες. Ναι, αλλά να σας πω κάτι, παιδιά, πραγματικά έχει το μεγαλύτερο φαν που υπάρχει. Τεράστιο. Όσον αφορά την απόδοσή του σαν τραγουδιστής και μόνο, είναι καταπληκτικός. Είναι φοβερός. Εγώ ήρθα σε αντίθεση πολλές φορές μαζί του από το γεγονός του ότι του λέω είσαι καλλιτέχνης, δεν πρέπει να ασχολείσαι με τίποτα άλλο εκτός. Ναι, αυτός θεωρεί ότι ο καλλιτέχνης πρέπει να μιλάει στην εποχή. Εντάξει, ας μιλήσει. Στο κέντρο, μπράβο. Κάνει μια δήλωση και τα λοιπά, είναι πολύ όμορφο. Πόσο κουτσούμπαμε να μου. Δεν αμφιβάλλει κανείς για την καλλιτεχνική του αξία. Τα τραγούδια ο Κουτσούμπας Σφακιανάκη παράλληλα, περπατάμε παράλληλα. Ναι, είναι μεγάλες. Συμφωνώ σε όλα αυτά που λέει ο Σπύρος. Όμως θα βάζουμε πάλι αυτό που σας είπα, το ναρκωτικό, το χειροκρότημα. Ο Νότης είναι από τους ελάχιστους τραγουδιστές στην Ελλάδα που έχει νιώσει Θεός. Εγώ θυμάμαι να ανακλειστεί όλη η πανεπιστημίου στο Ρεξ. Εντάξει, Δημήτρη, τα έχουμε ζήσει αυτά τα πράγματα. Να μπαίνουμε μέσα, μόνος είπες, έμπαινε στο Ρεξ. Το έβλεπα στην τηλεόραση. Έβλεπες στην τηλεόραση, από το monitor. Το μαγαζιού το πρόγραμμα. Ένα monitor εκεί, τον έβλεπα από εκεί. Είδες που είπες στο παράλληλο. Όπως καταλαβαίνεις, κάποιος. Ναι, αυτό μου έχει μείνει πάρα πολύ. Δικό σου. Κάποιος που θεοποιείται μέσα του, είναι δύσκολο μετά να γίνει ξανά γήινος. Ναι, όχι, δεν γίνεται. Και όμως αυτός ο Μπουρμάς, μόλις άκουσα το παράλληλο, μου λέει αυτό το τραγούδι δεν έχει ρεφρέν. Του λέω το μυαλό σου και μια λίρα. Μόλις πει ο Νότης παράλληλα έγινε σουξέλαιο. Παιδιά, έτσι έγινε. Έτσι έγινε. Και γι' αυτό φεύγαν και πήγαιναν αριστερές. Νομίζω το θυμάμαι πιο έντονα στο ενθύμιο αυτό, στο live. Ναι. Θυμάσαι εκεί έκανε το μεγάλο μπαμ αυτό το. Στο μήπως είμαι τρελός, παιδιά, έχει τον πρώτο στίχο σαν κουμπλέ. Το σχήμα του κορμιού. Ένα από τα αγαπημένα μου τραγούδια. Το σχήμα του κορμιού σου στο κρεβάτι μου έχει μείνει. Και εγώ στο πάτωμα το μόνο από σένα που μου έχει απομείνει για να έχω να θυμάμαι. Μήπως είμαι τρελό. Να εξηγιόμαστε. Τι, έχω φάει τη διακαψούρα. Ναι, καλά, αν δεν τη φας πώς θα γράψεις ρε. Δεν το έγραψα εγώ, αυτός το έγραψε. Ναι, λέω. Παρά το παρασκήνιο, ο δίσκος έγινε πλατινένιος, αφήνοντας πίσω του διαχρονικά τραγούδια όπως το Λίγο Λίγο και το Μα εσύ με κες.
Την επόμενη χρονιά έρχεται η δισκογραφική δουλειά που έμελε να τον απογειώσει οριστικά στο νούμερο 1 με τον τίτλο «Νοτιοανατολικά του κόσμου». Το άλμπουμ κάνει θράψη στην αγορά και ξεπερνά τις 150.000 πωλήσεις. Μέσα σε αυτό το CD κρύβονται διαχρονικοί ύμνοι που ακούγονται φανατικά μέχρι και σήμερα, όπως ο εμβληματικός αετός, το «Δεν μπορώ», το «Δεν πόνεσα», αλλά και το «Να ξαναρθείς». Μιλάμε για κομμάτια διαχρονικά, φίλοι μου, που θα μείνουν στη μουσική ιστορία του τόπου. Η τροχιά του Νότι ήταν πλέον ασταμάτητη, με κάθε νέα του κυκλοφορία να σπάει τα κοντέρ της προηγούμενης. Το 1996 έρχεται το 5ο βήμα, ένας δίσκος με 14 κομμάτια που λατρεύτηκαν από το κοινό και διέλυσαν κάθε προηγούμενο ρεκόρ. Από εκεί ξεχώρισαν αμέσως το «Δεν σε χρειάζομαι», το «Μια ματιά σου μόνο φτάνει», το «Καθηλωτικό σώμα μου», αλλά και ο άκρος πολύ συζητημένος «Ναβατζής». Όπως είπαμε, η άνοδος του γινόταν πλέον με γεωμετρική πρόοδο, οδηγώντας το κατευθείαν στην απόλυτη κορυφή. Το 1998 όμως γράφεται ιστορία με μια πραγματική μουσική πανδεσία, την κυκλοφορία του διπλού δίσκου «Οι νότες είναι 7 ψυχές». Εδώ οι μεγάλες λαϊκές επιτυχίες έρχονται σαν καταιγίδα. Η Στέλλα η Σμυρνιά, η Παπαρούνα, η Γύφτισσα Μέρα, το «Θέλω να σε ξαναδώ», το «Παράλληλα», το «Μήπως είμαι τρελός», «Καλοσύνη σου» και το «Σήκω και φύγε». Τι να λέμε, φίλοι μου, έχω αρατριχιάσει από αυτά τα άσματα. Ο κόσμος αγκάλιασε αυτά τα τραγούδια με τέτοιο πάθος που οι πωλήσεις εκτοξεύθηκαν από τις 240.000 μέχρι και τις 300.000 αντίτυπα. Νούμερα που σήμερα φαντάζουν απλά εξωπραγματικά. Και μην κοιτάτε, φίλοι μου, αυτά τα νούμερα είναι πλασματικά. Κοιτάξτε τη συνολική εικόνα του Άρχοντα. Ακόμα ένα τεράστιο ορόσημο ήταν το διπλό live άλμπουμ ενθύμιων, το οποίο έφερε μια εντελώς φρέσκια πρόταση στη δισκογραφία. Εδώ είχαμε να κάνουμε με ζωντανές ηχογραφήσεις από το Rex, ένα ιστορικό κέντρο της νυχτερινής διασκέδασης της Αθήνας στα τέλη της δεκαετίας του 1990. Σε αυτή τη δουλειά ο Νότης ξεδίπλωσε μια ανθολογία από χρυσές επιτυχίες, ερμηνεύοντας με το δικό του τρόπο τόσο δικά του κομμάτια όσο και μεγάλα τραγούδια άλλων σπουδαίων δημιουργών. Η αποδοχή του κόσμου ξεπέρασε κάθε προσδοκία, με το άλμπουμ να ανακηρύσσεται 7 φορές πλατινένιο. Είναι πραγματικά εντυπωσιακό ότι δουλειές όπως το νότιο-ανατολικά του κόσμου, το 5ο βήμα, οι νότες είναι 7 ψυχές και το ενθύμιον έγιναν τα απόλυτα εμπορικά ορόσημα που καθήλωσαν το Πανελλήνιο το 1994, το 1996, το 1998 και το 1999 αντίστοιχα. Ο Άρχοντας ο Νότης Φακιανάκης πέτυχε κάτι μοναδικό, να γίνει το είδωλο της τότε νεολαίας, κερδίζοντας παράλληλα την καθολική αναγνώριση των παλαιότερων γενιών, των ανθρώπων που μεγάλωσαν στις δεκαετίες του 30, του 40 και του 50. Μιλάμε για ένα αυθεντικό διαχρονικό ερμηνευτή με ένα απολύτως αναγνωρίσιμο μέταλλο στη φωνή που τον κάνει να ξεχωρίζει από τη μάζα. Στις μέρες μας η μακρά απουσία του από τη μουσική σκηνή έχει κάνει το κοινό να τον αναζητά ακόμα πιο έντονα, αποδεικνύοντας ότι το εκτόπισμά του παραμένει αλόβητο από το πέρασμα του χρόνου. Η εξαφάνιση από τα φώτα της δημοσιότητας άλλωστε ήταν πάντα μια συνειδητή επιλογή των μεγάλων μύθων που με αυτόν τον τρόπο γινόταν ακόμα πιο ποθητή από τον κόσμο. Όταν φτάσεις στην κορυφή θα αρχίσεις και να χαμηλώνεις. Είσαι έτοιμος να το δεχτείς αυτό? Να πάψεις να είσαι πρώτο όνομα όπως είσαι τώρα? Όταν φτάσω στην κορυφή θα το σκεφτώ. Δεν έχεις φτάσει ακόμα ανεβαίνεις. Αυτό το μοροπάτι άνοιξε πρώτος ο Στέλιος Καζαντζίδης, το περπάτησε ο Απόστηλος Καρδάρας, το συνέχισε ο Άκης Πάνου και τώρα βλέπουμε τον Νότη Σφακιανάκη να ακολουθεί την ίδια ακριβώς συνταγή. Όλοι οι μεγάλοι, φίλοι μου, έχουν τον τρόπο τους, γι' αυτό και είναι μεγάλοι. Έχοντας συμπληρώσει κάποια έτη μακριά από τα στούντιο και τις πίστες, ο Νότης συντηρεί το μύθο του στο έπακρο, την ώρα που οι φήμες και τα σενάρια για τη μεγάλη του επιστροφή συνεχίζουν
να συζητιώνται παντού. Στη μακρά διαδρομή του, ο Σφακιανάκης φράγισε με το δικό του προσωπικό στυλ μεγάλα τραγούδια, ενώ έκανε και επιλεκτικά ντουέτα με φωνές που περνούσαν από το δικό του αυστηρό πάντα φίλτρο. Είναι κοινό μυστικό άλλωστε πως πρόκειται για μια ιδιαίτερη και ασυμβίβαστη προσωπικότητα. Φίλοι μου, γι' αυτό τον αγαπάμε και έτσι πρέπει να είμαστε όλοι μας. Πάρτε παράδειγμα από τον Άρχοντα, έναν άνθρωπο που πορεύτηκε αποκλειστικά με τους δικούς του κανόνες, τόσο πάρο στην πίστα όσο και στις σχέσεις του με το καλλιτεχνικό στερέωμα. Φυσικά κανένας μας δεν είναι τέλειος και όλοι κουβαλάμε τις δικές μας παραξενιές. Ωστόσο ο Νότης Σφακιανάκης είχε βρεθεί στο μάνι του κυκλώνα όταν εξαπέλυσε μερικές εξαιρετικά σκληρές και ισοπεδωτικές εκφράσεις για το Στέλιο Καζαντζίδη. Σε μία τηλεοπτική του τοποθέτηση, ούτε λίγο ούτε πολύ, τον χαρακτήρισε κλέφτη, ισχυριζόμενος ότι ο Στέλιος καρπόθηκε τη δουλειά και τον μόχθο άλλων δημιουργών. Ο Καζαντζίδης, επειδή είχε τοποθετήσει την φωνή του και δεν ήταν αυτό που πηγαία έβγαινε δηλαδή μέσα από το σώμα του, εγώ πρέπει να ομολογήσω ότι τον θαύμαζα και τον θαυμάζω όταν τον ακούω ως ένα λαρύγγι που κάνει αυτά που κάνει. Από την άλλη όμως, γνωρίζοντας την πραγματική του φωνή, έχω ενστάσεις και μετά μου χάλασε όλο αυτό το πράγμα όταν είπε ψέματα. Τι εννοείς? Λέγοντας ότι αυτά τα τραγούδια τα έχω γράψει εγώ, αλλά στην πραγματικότητα απεδείχθη εκ των υστέρων και το παραδέχτηκε ότι τα είχε κλέψει ουσιαστικά από ένα παιδί που πήρε μαζί του να παίζει μπουζούκι από τον Χριστό Νικολόπουλο. Και ποιος ξέρει και πού αλλού είχε γίνει, γιατί τα κάνανε αυτά στο παρελθόν. Ο ένας έκλεβε το αλλού τα τραγούδια και του δίνει κάποια φραγκάκια να πούμε και του κλείνει το στόμα. Έχουν συμβεί. Και ευτυχία Παπαγιανοπούλου για να παίξει από τη Ίσερα ήταν Τζογαδόρισα. Ναι. Λοιπόν, εγώ δεν θα μπορούσα. Δεν γίνεται αν είσαι καλλιτέχνης να κάνεις τέτοιες πράξεις. Δεν γίνεται. Άρα... Και να υποστηρίζεις έντονα, ας πούμε, ότι αυτά είναι δικά μου. Και μετά να βγεις να πεις ότι όχι, δεν είναι δικά μου, μου θυμίζει τον Κλίντον. Καζαντζίδης, μεγάλος τραγουδιστής. Όμως, με ξένη σε εισαγωγικά φωνή, ποσταρισμένη, τοποθετημένη φωνή. Αν ακούσει τους πρώτους του δίσκους και το Υπάρχω για παράδειγμα που το έγραψε ο Νικολόπουλος. Ο Νικολόπουλος λοιπόν που ήταν 16 χρονών τον πήρε και έπαιζε μαζί του μπουζούκι και του έγραψε τραγούδια και τα οικειοποιήθηκε. Ένας μεγάλος άνδρας ποτέ δεν κάνει κάτι τέτοιο σε ένα παιδί που έχει πάρει μαζί του. Όταν λοιπόν κάποια στιγμή βγήκε και είπε ότι αυτά είναι δικά μου, δημόσια, αλλά μετά στα δικαστήρια, μετά από πολύ καιρό που είχαν εκτεθεί πλέον κτλ., παραδέχθηκε ότι τα είχε πάρει, τα είχε κλέψει δηλαδή από τον Νικολόπουλο, εκεί μου χάλασε όλο το δόμημα. Απέναντι σε αυτές τις εμπρεστικές δηλώσεις, η άλλη πλευρά αντίτεινε το ερώτημα: πώς ήταν τελικά εκείνοι που στην πραγματικότητα εκμεταλλεύτηκαν τον ίδιο τον Καζαντζίδη? Φίλοι μου, εδώ βλέπουμε μία κόντρα των φίλων του Νότη και του Στέλιου. Παράλληλα, ο Νότης δέχτηκε έντονη κριτική για το γεγονός ότι ενώ έστρεφε τα βέλη του κατά των συνοδέλφων του, απέφευγε να συγκρουστεί ανοιχτά με τα μεγάλα αφεντικά και το κατεστημένο των δισκογραφικών. Πολλοί του καταλόγησαν ότι δεν τον είδαν ποτέ να βγαίνει μπροστά για να σπάσει τα μονοπόλια της νύχτας ή να στηρίξει έμπρακτα καλλιτέχνες που είχαν πραγματική ανάγκη για μεροκάματο. Εδώ λάβουμε, φίλοι μου, ότι ο Άρχοντας, γι' αυτό είναι Άρχοντας, είναι η κορυφή, δεν ασχολείται με τους πιο κάτω, αλλά έχει κάνει τέτοιες δηλώσεις που δεν τις έχει κάνει κανείς άλλος στο μουσικό στερέωμα. Παλιό παιδό. Παρά τις γωνίες και τις ιδιαιτερότητες του χαρακτήρα του, ο Νότης ο Σφακιανάκης έχει χάρισει στο κοινό μαγικές καλλιτεχνικές στιγμές. Μία από αυτές ήταν αναμφίβολα η μουσική του συνάντηση με την Μπέγκη Ζίνα στο κομμάτι «Πόσο σ' αγαπώ», μέσα από μια καθηλωτική live εκτέλεση τη σεζόν 2014-2015 στη σκηνή του Φωταέριου. Τις ημέρες σχολιάζεται πάρα πολύ έντονα η απουσία του κυρίου Σφακιανάκη και έκανε και η κυρία Δήμου ένα σχόλιο σήμερα ότι με αυτά που έκανε στο παρελθόν καλώς έκανε και απομακρύνθηκε. Ο Νότης σε γενικές γραμμές από όσα χρόνια τον ξέρω, όταν νιώθει ότι δεν έχει την ανάγκη να πει κάτι ουσιαστικό, δεν θα μείνω σε αυτά που λέει όταν δίνει συνεντεύξεις, γιατί είναι προσωπικές απόψεις και έχει δικαίωμα, έχουμε δημοκρατία, ο καθένας να τις έχει και αναλόγως να κριθεί. Θα μείνω όμως στο καλλιτεχνικό του μεγαλείο για μένα,
όταν νιώθει ότι ο Νότης δεν έχει να μοιραστεί κάτι με τον κόσμο ή δεν έχει κάτι καινούριο που να τον ενθουσιάζει, δεν του αρέσει να εμφανίζεται. Έτσι ξέρω, έτσι θυμάμαι και πιστεύω πως έτσι είναι. Όταν του λείψει και θέλει να επιστρέψει, τότε θα μπουν τα πράγματα στη θέση τους και για πολλούς. Αυτό. Όλη αυτή η μετέπειτα σιγουριά και η άνεση βέβαια δεν θύμιζαν σε τίποτα εκείνη την ιστορική πρώτη του τηλεοπτική παρουσία στον πρωινό καφέ με τη Ρούλα Κορομιλά. Σε εκείνο το σκηνικό, ο Νότης φορώντας το θρυλικό πλέον που κάνει στο λαχούρι, έδειχνε εντελώς χαμένος και τρακαρισμένος, παλεύοντας κυριολεκτικά να ψελίσει μερικές κουβέντες μπροστά στο φακό. Εμείς έχουμε το επόμενο θέμα, είναι μουσικό, πρώτη φορά και φύγαμε. Ακούσαμε λοιπόν από τον Νότι Σφακιανάκη ένα δίσκο που, ένα βιντεοκλίπ είδαμε και ακούσαμε το τραγούδι ήταν πρώτη φορά. Νότι, να σε ρωτήσω κάποια πράγματα. Το τραγούδι αυτό που ακούσαμε, πού το εντάσσουμε, στο λαϊκό? Είναι λαϊκό? Ναι, είναι λαϊκό. Ο δίσκος σου, εσύ τραγουδάς τραγούδια λαϊκά? Ο δίσκος είναι ένα κράμα από τραγούδια. Δηλαδή, πες μου, εξήγησε. Είναι και μοντέρνα σε ύφος και λαϊκά τραγούδια, ένα παραδοσιακό νησιώτικο, είναι ένα κράμα. Γιατί έκανες ένα κράμα μέσα σε ένα δίσκο? Συνήθως οι τραγουδιστές ακολουθούν ένα είδος όταν παρουσιάζουν το δίσκο τους, όταν ερμηνεύουν κάποια τραγούδια. Δεν τα ανακατεύουν, δεν τραγουδάνε λαϊκό, μοντέρνο, ελαφρό, ξέρω εγώ. Είναι τα βιώματά μου. Το δίσκο αποτύπωσα τα βιώματά μου. Τα βιώματά σου ποια είναι? Όλα. Η Pink Floyd, ο Καζατζίδης. Ναι. Και έχεις κάνει ένα, αν θες, πάντρεμα. Ένα πάντρεμα. Ναι. Και προσέξαμε να γίνει ένα προσεκτικό έτσι πάντρεμα μεταξύ μοντέρνου και λαϊκού, ούτως ώστε να μην είναι εξεζητημένο περίεργα. Ναι. Μίλησέ μου, ποια είναι αυτή η δουλειά που ακούσαμε και είδαμε? Δηλαδή εννοώ, είναι δεύτερος, τρίτος δίσκος? Είναι ο πρώτος δίσκος. Είναι ο πρώτος δίσκος. Είναι η πρώτη φορά που βγάζει δίσκο, ενώ στον χώρο του τραγουδιού έχεις πόσα χρόνια? Από το 1985. Και άρχισες το 1985 με να ερμηνεύεις ποιο ύφος? Ελαφρολαϊκά, λαϊκά τραγούδια και πριν από αυτό είχα τραγουδήσει για ένα πολύ μικρό διάστημα ξένο στίχο. Ναι. Είσαι από την Κρήτη? Έχω γεννηθεί στο Ηράκλειο, έχω μεγαλώσει στην ΚΟ, μένω στην Αθήνα. Ναι, μένεις αρκετά χρόνια, έτσι. Από το 88. Θέλω να μου πεις, γιατί μέσα σε όλα αυτά τα χρόνια δεν έκανες και κάποιο άλλο δίσκο και τον έκανες τώρα? Δεν είναι εύκολο, δεν υπάρχουν δυνατότητες. Είναι αρκετά δύσκολο να φτάσει στο σημείο να κάνεις δισκογραφική δουλειά. Πρέπει να υπάρξει κάποια υποδομή, να πέσουν οι συμπτώσεις έτσι, ώστε να φτάσει στο σημείο να κάνεις το δίσκο. Και να σε φωνάξει ίσως και να σε πιστέψει κάποια εταιρεία πώς γίνεται. Αυτό θέλεις να μας πεις πώς γίνεται? Ναι. Πρέπει να σε ακούσει δηλαδή κάποιος υπεύθυνος εταιριών και να σε φωνάξει μετά για να σου πει Νότι, θα κάνεις ένα δίσκο? Έτσι, ή πρέπει να πηγαίνει ο νέος καλλιτέχνης και να χτυπάει την πόρτα ή τις πόρτες των εταιριών? Συμβαίνουν και τα δύο. Τελικά, για να μου πεις κάτι άλλο και να το διευκρινίσουμε στους φίλους και σε μένα προσωπικά, οι εταιρείες ποιο ρόλο παίζουν στην καθιέρωση και στην καταξίωση ενός ερμηνευτή? Παίζουν το ρόλο των γονιών ή των αναδόχων? Είναι συγκεκριμένα τα πράγματα. Οι εταιρείες, όπως ξέρουμε, είναι εμπορικοί οργανισμοί. Πάνω απ' όλα κοιτάζουν το συμφέρον τους. Έτσι, να λέμε τα πράγματα όπως είναι. Από εκεί και έπειτα, αν δουν ότι εσύ έχεις τις δυνατότητες να τους αποφέρεις έσοδα, θα σε βοηθήσουν. Τότε και μόνο τότε πιστεύουν σε σένα και επενδύουν πάνω σε σένα. Και τότε. Αν κάποια στιγμή δουν ότι δεν πάει καλά η δισκογραφική δουλειά, δεν έχει πωλήσεις, τι συμβαίνει? Δεν σου έχει τύχει και δεν ξέρεις. Το ρωτάω επειδή είναι η πρώτη φορά που ετοιμάζεις δίσκο και οι εμπειρίες σου βέβαια είναι λίγες, αλλά θα έχεις ακούσει και από άλλους συναδέλφους του τι τραβάνε. Το συμπέρασμα που λοιπόν που θέλω να βγει είναι οι εταιρείες παίζουν καθοριστικό ρόλο στην πορεία και στην καριέρα ενός ερμηνευτή. Σίγουρα ναι. Έτσι. Ναι. Δεν μπορεί δηλαδή ο καλλιτέχνης μόνος του να καθορίσει την πορεία του. Μπορεί εάν. Αν είναι καταξιωμένος. Αν δεν είναι, υπακούει. Σίγουρα ναι. Μάλιστα. Λοιπόν, αυτό που ακούσαμε είναι διαφορετικό από το πρώτο τραγούδι. Είναι και τελικά διαπιστώνουν εδώ οι συνάδελφοι ότι μου είπαν όλα τα παιδιά ότι έχεις ωραία φωνή. Δεν σε είχαμε ξανακούσει. Λοιπόν, τελικά τι ψάχνεις σαν καλλιτέχνης, τι ψάχνεις να βρεις? Δεν ψάχνω να βρω τίποτα. Βγάζω από μέσα με αυτά που αισθάνομαι. Δεν ψάχνω. Δεν ψάχνεις δηλαδή, τι θα κάνεις, τι σκέφτεσαι να κάνεις? Να δουλέψεις σε νυχτερινά μαγαζιά? Δουλεύω σε νυχτερινά μαγαζιά. Δουλεύεις, ναι. Τώρα θα σε βοηθήσει περισσότερο, ίσως πιστεύω πως ναι. Για καλύτερη θέση σε κάποιο μαγαζί? Αυτή η με βοηθάει. Αυτή τη στιγμή που είμαι στον αέρα με βοηθάει κατά πολύ, πιστεύω. Δηλαδή, πού πιστεύεις ότι μπορεί να σε βοηθήσει αυτή η εκπομπή, η εμφάνισή σου? Στο ότι αυτή τη στιγμή μας βλέπει όλη η Ελλάδα. Γιατί η εκπομπή σου έχει φοβερή ακροματικότητα, μεγάλη ακροματικότητα, όχι φοβερή.
Ναι, πιστεύεις ότι για σένα δηλαδή μετράει πάλι η άποψη και η γνώμη του κόσμου, έτσι. Να ακουστεί ο δίσκος, να τον αγαπήσει ο κόσμος και να σε γνωρίσει. Αυτοί είναι οι κριτές. Ναι. Άρα λοιπόν η τηλεόραση, Νότι μου, βοηθάει τους νέους καλλιτέχνες. Πάρα πολύ μεγάλο βαθμό. Γι' αυτό και πρόθυμα έχετε εσείς. Ίσως. Όπως ναι. Λοιπόν, τελικά νομίζω ότι μετά από ένα χρόνο, ίσως μετά από 2 χρόνια, επιλέξεις και πεις ότι αυτό το είδος τραγουδιού μου πηγαίνει καλύτερα, το άλλο είδος τραγουδιού, γιατί δεν είχαμε μια διαφωνία ως προς το είδος. Δεν θα επιλέξω, επιμένω εγώ. Επιμένεις να κάνεις αυτό το πάντρεμα. Ναι. Ναι, να βγάζω από μέσα μου τα βιώματά μου. Λοιπόν, επειδή δεν έχουμε άλλο χρόνο, θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήσουν μαζί μας σήμερα. Σας ευχαριστούμε και εσάς που είσαστε κοντά μας. Θα τα ξαναπούμε. Έτσι. Όποτε θέλετε, ευχαριστώ. Λοιπόν, καλή επιτυχία στην νέα σου, όχι στην πρώτη σου δουλειά. Φίλοι μου, εδώ φτάσαμε στο πρώτο μέρος της βιογραφίας, της μουσικής πορείας και κάποιων ελάχιστων δεδομένων που έχουμε για τον Άρχοντα. Έρχεται μεγάλο επεισόδιο, όπως σας είπα, λόγω ενός τεχνικού προβλήματος. Αναγκαστήκαμε, αλλά είναι και χαρά μας να κάνουμε το επόμενο βίντεο, το οποίο θα είναι η παγίδα που του στήσανε, η ενέδρα που του έστησε το σύστημα. Κάντε like σε αυτό το βίντεο, κοιτάξτε το, δείτε το όλο και περιμένετε με υπομονή, θα έρθει και το δεύτερο σημαντικό βίντεο. Σας χαιρετώ από το Greek Music 365 με αγάπη για τον Άρχοντα.